Συντεχνημένα το πρόγραμμα καλοκαίρι 2015 στιγμές κατασκηνωτικής ζωής απευθύνεται σε μαθητές και μαθήτριες που τελείωσαν τις τρεις τελευταίες τάξεις του Δημοτικού, Τετάρτης, Πέμπτης και Έκτης, και θα πραγματοποιηθεί στο Αθλητικό Κέντρο Κορομπίου Σαν Σύρο σε δύο εξαήμερες περιόδους για τους μαθητές από 6 έως 11 Ιουλίου και για τις μαθήτριες από 13 έως 18 Ιουλίου. Όλοι γνωρίζουμε ότι τα παιδιά αναζητούν διεξόδους ψυχαγωγίας και δημιουργικής αξιοποίησης του ελεύθερου χρόνου του, μάλιστα το καλοκαίρι που τα σχολεία είναι κλειστά. Πώς όμως να αποσχοληθούν όταν οι γονείς τους εργάζονται και τις περισσότερες ώρες λείπουν από το σπίτι? Αυτό το κενό έρχεται να καλύψει έστω για λίγο το γραφείο νεότος με το πρόγραμμα αυτό ημερήσιας απασχόλησης από τις 9 στις 4 το απόγευμα, στο ειδικά διαμορφωμένο και πειραξόπιο χώρο του, ως αθλητικού κέντρου το οποίο διαθέτει γήπεδα ποδοσφαίρου, μπάσκετ, βόλα ή πισίνα και γενικότερα ένα όμορφο περιβάλλον για παιχνίδι και ψυχαγωγία. Να σημειωθεί ότι για τη μετακίνηση των παιδιών θα υπάρχουν ειδικά δρομολόγια με συνοδούς από κάθε περιοχή της Μητροπόλεως μας. Ωστόσο, πρέπει να υπογραμμίσουμε ότι το πρόγραμμα αυτό, καθώς είναι οργανωμένο από τα στελέχη του Γραφείου Νεότητας Ιεράς Μητροπόλεως μας, δεν αποσκοπεί μόνο στην ευχάριστη απασχόληση των παιδιών, αλλά στην ευρύτερη αγωγή τους. Βασικό στόχο είναι να βοηθήσει τα παιδιά να γνωρίσουν την εκκλησιαστική ζωή και την παράδοση του τόπου μας μέσα από τις κύριες καθημερινές δραστηριότητες, λατρευτικές ευκαιρίες, εκπαιδευτικές ενότητες, εκμάθηση ύμνων και τραγουδιών, βιωματικές δράσεις. Αξίζει λοιπόν να χαρίσουμε στα παιδιά την ευκαιρία, αφενός μεν να περάσουν ευχάριστα τμήμα των διακοπών τους, αφετέρου δε να καλλιεργηθούν πνευματικά μέσα στην αγκαλιά της Εκκλησίας μας. Για να δηλώσετε συμμετοχή και να γνωρίσετε από κοντά τον κατασκηνωτικό αυτό χώρο και τους υπεύθυνους του προγράμματος, σας προσκαλούμε να έρθετε όλοι, γονείς και παιδιά, στο Αθλητικό Κέντρο Κορομπίου την Κυριακή 21 Ιουνίου, ώρα 11 το πρωί ως 1 το μεσημέρι. Για περισσότερες πληροφορίες ζητείτε το σχετικό έντυπο, επισκεφτείτε την ιστοσελίδα της Μητροπόλεως μας, εκ της Ιεράς Μητροπόλεως.